Γεια σας guys, εδώ Ultra Food Challenges και σήμερα παίζουμε Arena. Όπως βλέπετε ξεκινήσαμε έναν Tyron Fordring ως ένα δυνατό, όπως βλέπετε κάνει equip σε μένα ένα Ashbringer και εδώ πέρα λέω να πάρω Tall Rider, Humility, πάρουμε ένα Leaper Gnome, wow, destroy all mirror except each player highest attack minion lay on hand. Αυτή είναι δυνατή η κάρτα. Give, νομίζω πάρω αυτό. Pen Creeper, Bless, Inspire, για να δούμε καν αυτό. Αυτό με βοηθήσει πολύ, αλλά και αυτή η κάρτα είναι δυνατή. Να πάρω αυτή. Αυτή όχι. Ας πάρουμε ένα μεγάλο HP. Ωραία, έχουμε Elven Archer και πάρω Frost Elemental καλύτερα. Equality reveal a minion in each deck your cost more, give taunt and divine shield. By equality πιο δυνατή κάρτα είναι. Noble sacrifice. Από εδώ πέρα είναι πρόβλημα γιατί μ' αρέσει και αυτός είναι δυνατός παίκτης και αυτός είναι δυνατός. Θα πάρω αυτόν. Flying machine. Θα πάρω λέω και τα δύο κοστίζουν 3, αλλά αυτό έχει 4 HP, αυτό έχει 2-3. Τώρα θέλω λίγη βοήθεια. Λέω να πάρω Peacekeeper έχουμε, που είναι πάρα πολύ καλή κάρτα. Έχουμε Return a mirror to your hand, δεν το θέλω αυτό. Has 4 while your opponent has 6 or more cards in hand. Μπα, αυτό Peacekeeper. Αυτή είναι γιατί δίνει 3, αλλά αυτό δίνει 1 damage. Σπάρω αυτό να. Και άλλο θα πάρω το γιο. Τι είναι αυτός? Dagger. Whenever you target this minion with that spell. Whenever. Αυτό θα είναι καλύτερο. Divine Shield. Wow. Μας μένουν άλλες δύο κάρτες. Light Justice. Και τελευταία Mana Addict, Holy Wrath. Το Holy Wrath μπορεί να είναι πάρα πολύ κάρτα, δηλαδή αν βγει αυτός ο παίκτης και ο Holy Wrath θα είναι πάρα πολύ κάρτα. Αλλά και το Mana Addict είναι εξίσου καλή κάρτα. Ας πάρουμε Holy Wrath. Και είμαι έτοιμος να ξεκινήσω το deck μου. Πάμε. Ελπίζω να μην είναι τόσο δύσκολο, γιατί στα προηγούμενα είχα νικήσει, νομίζω ότι είχα 3-4 victories επειδή το deck μου το είχε κάνει, νομίζω ένας φίλος μου το είχε κάνει και ήμουν τα χάλια. Είχα νομίζω 4-0-0 minion, για κανένα λόγο. Δηλαδή μου είχε βάλει 4 wish νομίζω. Αν γινόταν αυτό, δεν θυμάμαι. Ωραία. The Wild. Ωραία. Πολύ κακές κάρτες για αρχή. Καλή αρχή με ένα Light Justice και με ένα Warhorse Trainer. Λέω να ξεκινήσω εγώ με ένα Light Justice.
ή μπορώ να κρύβω και θα περιμένω, θα βάλω πιο το μετά που θα έχω πιο πολλούς Silverhand. Του Sapling. Να, δηλαδή τώρα έκανα Holy Wrath, δεν είναι πάρα πολύ δυνατή αυτή τώρα η κάρτα. Τι είναι αυτά? Σοφίστη. Σκάτσα. Sapling. Living Roots. Wow. Αυτή η κάρτα. Spectral Knight, Silent Knight είναι καλή. Γιατί έχει και stealth και divine shield, δηλαδή όταν θα το κάνεις damage δεν θα πεθάνει, αλλά θα κόψει 2 damage και μετά θα έχει stealth. Να κρύβω. Wow, τι κάρτα αυτή. Lance. Τι είναι αυτές οι κάρτες οι καινούργιες? Έχει μια κάρτα, πριν την είχα, που έλεγε κάθε φορά που κάνεις την κίνησή σου παίρνει τέτοιο, παίρνει πώς το λένε, παίρνει συν ένα attack. Λέω να τον βγάλω, ας πούμε. Σόφα, πάει για το shield σου. Είναι πάρα πολύ κάρτα. Tyron, Hardoring, Fordring, κοιτάξτε. Σου δίνει καλό όπλο, είναι και πάρα πολύ καλό. Δηλαδή, η κάρτα είναι πάρα πολύ καλή. Έχω έναν Stealth Knight που τον έχω κάνει σε Stealth και του έχω βάλει το Divine Shield. Και έχω εδώ πέρα έναν Thrall, Farseer. Και έκανε Wrath, σίγουρα 3 damage, σίγουρα. Το ξέρω. Εμένα χτυπάει. Ο δολοφόνο. Όσοι είδατε μετά λογικά θα κάνω τελειώ, θα να βάλω πολλούς Silverhand ώστε μετά να βγάλω τον Warhorse Trainer και να κόβουνε, παίρνουν άλλο ένα damage και να κόβουνε 2-2-2-2. Αυτή είναι πολύ καλή κάρτα, ειδικά όταν έχει πολλά 2-1, 2-2, 2-3 ή και λοιπά, δηλαδή 1-4. Καλά, όχι 1-4 δεν είναι τόσο καλό. Απλώς είναι καλό όταν τα αντίπαλα μείον έχουν πολύ χαμηλό HP. Σκοτώνει. Αχ. Don't kill it. Don't kill it. Άντε. Leaper Gnome. Αυτό που φοβόμουν. Κάνω. Φτάνω. Μπαμ. Μου στέλνετε το Lost Tall Rider. Καλή κάρτα μου φαίνεται. Απλώς δεν έχει τίποτα, έχει μόνο 5 damage και 4 HP. Δηλαδή 2 Leaper Gnome, άνετα τη σκοτώνω και τρως και 2 damage. Ένα Leaper Gnome. Πάρα πολύ καλή είναι αυτή η κάρτα εδώ. Ωραία, κάνουμε ένα τέτοιο. Κάνουμε έναν τέτοιο. Βάλω και έναν Leaper Gnome. Και change. Όχι. Μπαμ. Αυτό είναι πάρα πολύ καλή κάρτα. Lost Tall Strider.
Ό,τι είναι πρώτη φορά τη λέω, τι είναι αυτό. Wow, τι έκανε ακριβώς. Α, κατάλαβα τι έκανε. Wow! Έχω πάθει πλάκα. No. Nightblade. Πιο μετά θα κάνω αυτή το Avenging Wrath. Να έχει πιο πολλά μήνυμα για να τα καθαρίζω πιο γρήγορα. Λέει Souls Enemy, δηλαδή μπορεί να χτυπήσω 8 φορές αυτόν τον αντίπαλο. Όταν καλά στο επόμενο βγάζω αυτό, θα δούμε τι ξύλο θα φάει. Φάει άγριο ξύλο. Αχ, μακάρι να μου έρθουν και τα άλλα δύο να πάρω, να πάρω και τα άλλα δύο τέτοια. Μυστικά. Ω Μιτζή, τι κάνει. Δεν το πιστεύω. Nope. 1 HP beats. Fuck. Ήρθε η ώρα για το Avenging Wrath. Μόνο για να το καθαρίσω να μην το θέλω. Αν κάνω βλακεία, γράψτε μου το στο comments. Άντε γεια. Wow, πρέπει αυτή η κάρτα πρέπει να είναι πάρα πολύ καλή. Έκανε 3, 2, 1 και 3. Σε επόμενο θα βγάλω αυτό το μεγάλο. Και έχω μείνει και με ένα Silver Hand. Αλλά εδώ πέρα το μάτι είναι κρίσιμο γιατί εδώ πέρα τώρα αν βγάλω ένα που είχε 7 damage, 7 που θα κοστίζει 7, έχω νικήσει λογικά γιατί θα έχω κόψει πάρα πολύ damage. Θα σου κόψει 7 σχέση με πολύ low HP. Μ' ακούει, παίζει ή δεν παίζει. Πες ακόμα να σκέφτεται. Όπα. Θα είναι creeper, τι θα είναι. Α. Ω, πονηρούλης. Μπαμ. Α, είσαι έξυπνος, Nope. Ένα lol. Όχι, λάθος, sorry, θέλω να πατήσω. Αν με χτυπήσει θα είναι ηλίθιος, παρακαλώ. Αν με χτυπήσει τελείως ηλίθιος, αγόρι μου. Έχω και Death Rattle. Ωχ. Α, λόγιο. Ναι, χτύπαμε στο φόχ. 2 damage. 3. Τρέχει μου το σκοτώσω, αλλά μετά θα κάνω Death Rattle. Asbringer. Ήρθε η Frost Elemental. Να σου κάτι καλό. 5! Κόπηκε. Asbringer. Θα κόψει. 5. Μπαμ. 1, 3 και 3 κάνει. Έχουμε 6-7 damage και έχω μείνει με 2 HP. Με 1 HP. Έχει τώρα κάτι με τον. Oh fuck. You gotta be kidding me. Ω, έχασα. Μπαμ, όχι γάμο το. Έπρεπε να παίξω κάτι άλλο. Καλά παιδιά, αυτά είναι για σήμερα. Τα λέμε.